Άμυνα με αλλαγές του Παναθηναϊκού. Αυτό θα έλειπε με Γκίστ και Σίγκλτον. Αλλά ωραία γύρισε. Και τελικά σκόραρε ο Καντάριαν Ρέινς για την ισοφάριση. Σίγκλτον. Ρίβερς. Καλάθης επιλέγει ξανά τον Κέισι Ρίβερς. Αδράνησε ο Καλινός και το πλήρωσε. Χαραλαμπόπουλος για 3 και 3-8. Να διβάλει πίεση. Καλάθης πήρε γρήγορη πάσα του Ρίβερς. Το lay-up του Καλάθη. Καλινός και δεν μπορεί να πάρει την μπάλα. Την παίρνει τώρα, αλλά πολύ μακριά από εκεί που μπορεί να εκτελέσει. Απέναντι στον Σίγκλτον, η πίεση του Παναθηναϊκού στην μπάλα με Γκίστ Σίγκλτον και γενικά με αυτό το σχήμα που μπορεί. Έτσι παίρνει ένα σόντο σέντερ από μέση απόσταση. Ο Ρέινς, ο οποίος έχει μπει ζεστό στο μάτς. Ο Μπάρτα έκανε καταπληκτική προσπάθεια. Άφησε τον Ρίβερς κολλημένο στα παπούτσια, ανάγκασε τον Παναθηναϊκό να στείλει βοήθεια τον Σίγκλτον και ακριβώς τότε ο Μπαρτρόφα οδότησε τον παίκτη που είχε χρεωμένο ο Σίγκλτον. Αδράνησε λίγο ο Παναθηναϊκός στις περιστροφές και έτσι ο Ρέινς σκόραρε για το 9-13. Σίγκλτον, ολομόναχος. 9-16. Εδώ χάθηκε ο Απόλλωνας στην άμυνα. Ρέινς με τον Σίγκλτον. Καλή πάσα. Αυτό λέγεται επιστρέφω τη χάρη. 11-16 ο Καλάθης αναγκασμένος να ξεφορτωθεί την μπάλα. Το έκανε στέλνοντας τη μέσα. 11-19. Μπαρτ πέρασε πολύ γρήγορα από τον Χαραλαμπόπουλο. Έφτιαξε το ρήγμα. Ο Χίκη πέρασε. Πολύ δύσκολη προσπάθεια. Ο Ρέινς ξανά εκεί. 13-19. Μάικ Τζέιμς, ο οποίος προέρχεται από άποντο παιχνίδι στο Κάουνας. Και αυτός θα θέλει να επιστρέψει σε καλές εμφανίσεις. Νάτος, είναι και ολομόναχος, έτσι θα εκτελέσει και σαν σε προπόνηση 13-22. Μπαρτ στην προσποίηση, έστειλε στον αέρα τον Φελντέιν. Σκόραρε για 3, εντυπωσιακή προσπάθεια του Steve Bart Jr. James. Φελντέιν με ένα βηματάκι πίσω. Ο Γκέιμπριελ συμπλήρωσε νικώντας τον Σλαβτσάκη στη διεκδίκηση του rebound 20-26. Φελντέιν, Παπάς απέναντι ο Γκέιμπριελ, τον είδε ο Παπάς, το κάρφωμα σχεδόν. Ο Σλαβτσάκης στη φάση του αγώνα. Καλάθης, Παπάς αφήνει το τρίποντο και παίρνει ένα καλύτερο σουτ. James, η πάσα για τον Παπά και το lay-up. James μετράει τον Κουζέλογλου, του αρέσει αυτό το σουτ. 24-36. Καλή πάσα του Καλάθη, Καλάθη και φάουλ από τον Παπά. 24-38. Συνεργασία Καλάθη και Σίγκλτον δεν βγαίνει, αλλά βγαίνει ελεύθερο τρίποντο του Φώτσι και αυτό. 24-41, εξαφανίστηκε ο Παναθηναϊκός από τον ορίζοντα. Όλας μένει στους 24 και ο Σίγκλτον θα το πάρει αυτό το σουτ 3 πόντων και θα το βάλει. 24-44. James πήρε φόρα. 25-46 αφού είχε αεροδιάδρομο μπροστά του για να καρφώσει. Μποχορίδης, νεοπρόσωπο. Μαζί με τον Φελντέιν, τον Ρίβερς που εκτελεί για 3 και σκοράρει. Και άλλο φάουλ που παίρνει ο Μπαρτ. Μέτρησε το καλάθι. Μένει το 30-50, Ρέινς εναντίον Γκίστ. Θέλει να χρησιμοποιήσει τον όγκο του, γύρισε με το αριστερό για να πέδει στον ευνοή. 32-50 από την καλή εμφάνιση του Ρέινς, 7 και 45, σας λέω και λίγο πιο συχνά τον χρόνο. Φελντέιν για 3 απάτες, 32-53. Χίκη, ο πίσω Μποχορίδης, χωρίς αμυντικό ή επιθετικό φάουλ. Ρέινς, Σλαβτσάκης, η έξτρα πάσα, καλή επίθεση. Καλινός και αστόχησε, αλλά ο Ρέινς είναι εκεί, έτσι ο Μπαρτ Τζούνιορ θα πάρει ένα σούτ που του αρέσει και θα το βάλει. 35-53. Γκίστ. Ρίβερς για 3. Και αυτό
35-56. Μπαρτ. Καλινόσκι, πρώτη φορά που βλέπει τόσο καθαρά. Από μακριά, 40-56. Τελντέιν. Καλή άμυνα του Καλινόσκι, αρνείται την πάσα. Έβγαλε το κλέψιμο, άσχημη πάσα και του Φότσι, δεν έβγαινε η πάσα. Καλινόσκι με τον Φότσι, απορρόφησε την επαφή. Απέκλεισε το ενδεχόμενο τάπας από τον Αντώνη Φότσι. Τελντέιν. 3 λεπτά ακόμη, ωραία πάσα για τον Σίγκλτον, την κάρφωσε, καλάθι και φάουλ. Μπουρούσης εναντίον Διαμαντάκου. Θα παίξουν δυο τους. Το hook του Μπουρούση, 45-65. Μπουρούσης προσποιήθηκε, δεν έπιασε το κόλπο. Καλάθι για 2. 47-67, ξανά στους 20. Το Καλινόσκι μετράει τον Σίγκλτον, δεν είναι εύκολο να ξεφύγεις. Βρίσκει όμως ένα fade away. Ωραία προσπάθεια από τον Τάιλερ Καλινόσκι. Καλινόσκι. Τον έχασε ο Χαραλαμπόπουλος. Ειδική κατάσταση. 5 δευτερόλεπτα. Ειδικό της. Μάικ Τζέιμς. Πρόλαβε. Πρόλαβε. 56-73. Έχει φύγει και ο Σίγκλτον, έχει φύγει και ο Καλάθης. Το σημάδεψε ο Παπάς. Νίκ Καλάθης, 56-77. Πολύ ωραία σκαστή μπάλα. Πέρασε ο Στόκτον μέσα σε όλο τον κόσμο. 58-77. Δεν θα πούμε όχι σε λίγο θέαμα. Η λόμπα για τον Γκίστ. Και αυτός έχει 4 φάουλ. Άλλος ένας που ομορφαίνει το μάτς. Γκέιμπριελ στο ανοιχτό γήπεδο, πιάστε τον. ...66-90. Χαραλαμπόπουλος. Το πάρει ο Γκέιμπριελ αντί αυτού. Και με την αυτοπεποίθηση στο φουλ θα το βάλει και αυτό. Κλέψιμο του Γκίστ. Παπάς, ζήτησε ο Γκίστ. Την πήρε! Καλώς ήρθατε πίσω, κύριε James Γκίστ. Τελευταία επίθεση για τον μικρό, τον Μπαζίνα. Πολύ ωραία. Για να πάρει και αυτό στο μπιζάρισμα. Ένας 16χρονος που έφαγε και την κρυάδα του. Και έγραψε με αυτό το layup το τελικό αποτέλεσμα του παιχνιδιού. 97